Είμαστε στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, στο φόρουμ το παγκόσμιο που γίνεται σχετικά με την βιώσιμη ανάπτυξη και για την καινοτομία, το οποίο διοργανώνεται από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Και είμαστε μέσα στην έκθεση τώρα, του Αριστοτελείου, και μπροστά μας έχουμε δύο φοιτήτριες, οι οποίες ασχολούνται με την καινοτομία. Έχουν κάνει τα ρομποτάκια τους εδώ, την Ντόντι, και θα τους ρωτήσω τώρα, τι κάνετε κορίτσια εδώ, τι έχετε σκεφτεί, ποιο είναι το προϊόν σας, τι σκέφτεστε να δημιουργήσετε και να το προωθήσετε στο μάρκετ. Εμείς είμαστε από την ομάδα της SpaceDot και κατασκευάζουμε νανοδορυφόρους. Γενικότερα θέλουμε να βοηθήσουμε να εξελιχθεί ο τομέας της διαστημικής στην Ελλάδα. Κατασκευάζουμε νανοδορυφόρους, έχουμε δύο project, τον AcubeSat και το PixSat. Αυτός εδώ πέρα που βλέπετε είναι ο AcubeSat, είναι η μακέτα του και θα κάνει ένα βιολογικό πείραμα στο διάστημα, γιατί θέλουμε να δούμε πώς επηρεάζουν οι συνθήκες του διαστήματος στα κύτταρα, και το ίδιο πείραμα θα γίνεται και στη Γη για να συγκρίνουμε τα αποτελέσματα. Και μετά έχουμε και το PixSat, ο οποίος εξελίχθηκε κιόλας πριν από 1,5 μήνα και αυτός κάνει πειράματα με οπτικές επικοινωνίες. Και τώρα είναι σε τροχιά σε 500 χιλιόμετρα γύρω από τη Γη και περιμένουμε να ξεκινήσουν τα πειράματά του. Και εδώ οι συνεργάτες είναι. Ναι, όσον αφορά τον AcubeSat, εδώ το μοντέλο να πούμε ότι είναι 1/1, δηλαδή αυτό θα είναι το πραγματικό μέγεθος του δορυφόρου. Εδώ πέρα βλέπουμε το κομμάτι με τις πλακέτες για όλες τις λειτουργίες του, και εδώ είναι το κομμάτι του πειράματος, το οποίο μπορούμε να δούμε ανοιχτό και εδώ πέρα πώς θα είναι εσωτερικά. Σε αυτό το σημείο εδώ θα βρίσκονται τα κύτταρα και εδώ το βλέπουμε και ανοιχτό. Πόσα άτομα αποτελείται η ομάδα σας? Η ομάδα τώρα έχει κάπου στα 30 άτομα τα οποία είναι ενεργά και έχουμε και κάπου στα 10 που τώρα είναι στη διαδικασία που κάνουν training για να εκπαιδευτούν και στη συνέχεια να αποτελέσουν και αυτοί ενεργά μέλη της ομάδας. Το Πανεπιστήμιο σας βοηθάει? Ναι, μας βοηθάει πάρα πολύ. Προσφέρει και υποδομές, ας πούμε, για να κάνουμε διάφορες δοκιμές. Επίσης μας βοηθάει και χρηματικά πάρα πολύ με το project. Για την εφευρετικότητα, ναι, προφανώς. Ναι. Σωστά. Λοιπόν, το όνομά σου είσαι η? Εγώ είμαι η Αλεξάνδρα. Και εγώ είμαι η Πινελόπη. Ναι. Και να πούμε ότι έχουμε και την υποστήριξη από τον κύριο Χατζόπουλο, τον καθηγητή του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκη. Ο υπεύθυνος καθηγητής. Ναι. Οπότε είναι και αυτή η υποστήριξη. Μάλιστα. Και τη μασκότ ποιος σκέφτηκε? Η ομάδα σας ή κάποια από τις δύο? Αυτό προέρχεται αρκετά παλιά από τότε που υπάρχει η ομάδα. Γενικά τα Raccoon είπαμε ότι είναι η μασκότ της ομάδας, οπότε μετά φτιάξαμε την Doti. Πραγματικά είμαστε πολύ χαρούμενοι για αυτά που κάνετε και σας ευχόμαστε καλή επιτυχία και να σας δούμε πολύ μπροστά. Και να ταξιδέψετε και στο διάστημα κάποια στιγμή. Να είστε καλά, συγχαρητήρια. Καλή σας μέρα. Καλημέρα.